είμαστε δεν μας παίρνεις τίποτα καθόλου. Άντε, δεν είμαστε κι εμείς. Κοίτα να μην περάσει κανένας από εδώ. Χορός τριγώνα.
Σερενίτσα. Οφείλουμε να ευχαριστήσω τον Δαβιτίδη με το πολύ νεανικό συγκρότημά του. Πραγματικά μας εξέπληξε και αυτοί θα είναι οι αυριανοί πόντιοι, οι αυριανοί χορευτές. Αλλά θα σας παρουσιάσουμε μια ακόμα έκπληξη, τους αγαπιώτες κυρίως αφορά. Θα σας παρουσιάσουμε ένα μικρό συγκρότημα πάλι από παιδιά της αγάπης. Γιάννη. Πολύ πρόχειρα φτιαγμένο φυσικά, θα μας συγχωρήσετε αν έχετε ατέλειες. Και πάλι ευχαριστούμε τον Νίκο Διαμαντίδη. Πού είναι, φέρτε τους. Πρώτος χορός είναι η Τριγώνα. Ποντιακή Λεβεδιά. Συνεχίζουμε το χορό Σερενίτσα. Το χειροκρότημα είναι πολύ χλιαρό όμως. Ο χορός Ελματσούκ.
συνεχίσουν με τον εντυπωσιακό χορό, τον πολεμικό χορό Σέρα. Άντε Νούλα, δεν το προχωράμε. Αυτός είναι ο αλυσμόνητος πόντος, αυτή είναι η νεολαία που διατηρεί την παράδοση. Περιμένετε λίγο, πολύ θερμό το χειροκρότημα και θέλω να σας παρουσιάσω και την χοροδιδασκάλισσα. Αυτή εδώ παρουσίασε αυτό, ναι, αξίζει τα συγχαρητήρια, είναι η Λιζέτα Σαμπακίδη. Λοιπόν, σε πολύ λίγο χρόνο ετοίμασε αυτό το μικρό συγκρότημα που χόρεψε. Ευχαριστούμε και τον Λυρά